Είναι με μεγάλη χαρά που χαιρετίζω την έναρξη σειράς εκδηλώσεων στην ιδιαίτερη μου πατρίδα, την Κύπρο, για το Ευρωπαϊκό Έτος Ανάπτυξης 2015. Λυπούμε που αντικειμενικοί λόγοι δεν μου επιτρέπουν να είμαι σήμερα μαζί σας σε αυτή την τόσο σημαντική εκδήλωση. Αγαπητοί φίλοι, δεν είναι καθόλου τυχαίο που το Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποφάσισε να κηρύξει το 2015 ως Ευρωπαϊκό Έτος Ανάπτυξης. Οι προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας είναι μεγάλες. Οι συνεχιζόμενες κρίσεις σε παγκόσμιο επίπεδο καθώς και οι φυσικές καταστροφές αυξάνουν κατακόρυφα τις ανθρωπιστικές ανάγκες. Χρειάζεται επομένως εγρήγορση, ετοιμότητα και δράση. Το 2015 είναι η χρονιά όπου το χρονοδιάγραμμα της διακήρυξης των ΗΕ του 2000 για τους αναπτυξιακούς στόχους της χιλιετίας λύγει. Είναι η χρονιά που θα πρέπει να κάνουμε μια ουσιαστική ανασκόπηση για το τι καταφέραμε, αλλά κυρίως για το τι πρέπει να γίνει ακόμα για να πετύχουμε τους στόχους αυτούς. Είναι η χρονιά που θα πρέπει να συζητήσουμε ένα πλαίσιο για την εξάλειψη της φτώχειας και για την προώθηση της βιώσιμης ανάπτυξης. Το 2015 είναι επίσης η χρονιά στην οποία θα ενταθεί ο διάλογος εν ώψη της παγκόσμιας ανθρωπιστικής διάσκεψης που οργανώνουν τα Ηνωμένα Έθνη το 2016 στην Κωνσταντινούπολη. Είναι το έτος που οι παγκόσμιοι χορηγοί και όλοι οι παράγοντες θα βρεθούμε στο ίδιο τραπέζι για να συζητήσουμε πού βρισκόμαστε και κυρίως τι ανάγκες υπάρχουν. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς. Ενώ οι ανάγκες αυξάνονται, οι χορηγίες δυστυχώς παραμένουν στάσιμες. Πρέπει λοιπόν να δράσουμε έτσι ώστε να βρούμε κοινές διόδους, διεξόδους και νέες πηγές βοήθειας. Η αντιμετώπιση των ανθρωπιστικών κρίσεων δεν είναι υπόθεση μόνο ενός κράτους ή μιας μικρής ομάδας κρατών. Είναι συλλογική υπόθεση. Απαιτεί συλλογική δράση. Μέσα σε αυτό το συλλογικό πλαίσιο, αναμφισβήτητα, έχει θέση και η Κύπρος. Έχω το μεγάλο προνόμιο να υπηρετώ σε ένα αξίωμα που μου επιτρέπει να γίνομαι καθημερινά μάρτυρας της ευρωπαϊκής αλληλεγγύης στην πράξη. Πρώτη μου αποστολή ήταν στις πληγήσεις από τον έμπολα χώρες της Δυτικής Αφρικής. Εκεί είδα με τα μάτια μου τον ανθρώπινο πόνο, αλλά και τα διαλυμένα συστήματα υγείας. Ήταν ξεκάθαρο ότι χωρίς ανάπτυξη, χωρίς πολιτική σταθερότητα, χωρίς πολιτική συνεργασία των χωρών, η εξάλειψη του έμπολα και η οικονομική ανάκαμψη είναι σχεδόν αδύνατες. Πριν μερικές μέρες, η Ευρωπαϊκή Ένωση, συνεργασία με τους προέδρους της Λιβερίας, της Σιέρα Λεόνε και της Γουινέας, τα Ηνωμένα Έθνη, την Ένωση Αφρικανικών Κρατών, οργανώσαμε μια μεγάλη διεθνή διάσκεψη για την αντιμετώπιση του έμπολα. Συζητήσαμε σε βάθος για το πώς θα πετύχουμε την εξάλειψη της επιδημίας, αλλά βέβαια και για την επόμενη μέρα. Συμφωνήσαμε σε ένα οδικό χάρτη, ο οποίος θα κατευθύνει τη δράση μας στο επόμενο διάστημα. Στις πρόσφατες μου επισκέψεις στην Ανατολική Ουκρανία, καθώς και στους προσφυγικούς συνοικισμούς Σύρων προσφύγων στην Τουρκία, αλλά και στην Ιορδανία και στο Λίβανο, είδα επίσης από πρώτο χέρι τα καταστροφικά αποτελέσματα των ανελαίτων συγκρούσεων. Για πρώτη φορά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο αριθμός των προσφύγων παγκόσμια ξεπέρασε τα 51 εκατομμύρια. Μόλις πριν λίγες μέρες επέστρεψα από μια άλλη αποστολή στο Σαχέλ της Αφρικής, Μάλι, Σενεγάλη, μιας περιοχής που υποφέρει από συνεχιζόμενες συγκρούσεις και ταυτόχρονα μαστίζεται από υποσιτισμό. Εικόνες από τα σκελετωμένα παιδάκια σε ένα από τα νοσοκομεία του Γκάο
παραμένουν βαθιά χαραγμένες στο μυαλό μου. Βλέπω μπροστά μου τα απογνωσμένα πρόσωπα των μονάδων που αναζητούσαν την ελπίδα μέσα από την παρουσία μας εκεί, την παρουσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όλα αυτά αναδεικνύουν το πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όχι μόνο ως μιας παγκόσμιας ήπιας δύναμης, όπως λέμε, αλλά κυρίως ως ηγέτιδας δύναμης στην παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας σε πληθυσμούς που την έχουν ανάγκη. Κυρίως ως προωθητική δύναμη ανάπτυξης, διότι και πάνω απ' όλα η αλληλεγγύη είναι βασική αρχή του ευρωπαϊκού οράματος και του ευρωπαϊκού οικοδομήματος. Το ευρωπαϊκό έτος